πλευρά της Σταμάτας και δυστυχώς η κατάσταση γίνεται όλο και πιο δύσκολη. 2 χιλιόμετρα πάνω από το γήπεδο της Σταμάτας και από το τμήμα Κοκοτού. Καυσιμίλια από την βόρεια πλευρά της Σταμάτας και το τεράστιο μέτωπο που έχει δημιουργηθεί. Υδροφόρος και μηχανήματα έργου προκειμένου να δημιουργήσουν αντιπυρικές ζώνες. Βλέπετε και ενεργή φλόγα στο βάθος της εικόνας μας. Σε αυτό το σημείο βρίσκονται εδώ και ανάστατοι κάτοικοι. Αυτή τη στιγμή θα πρέπει να αποχωρήσουμε από το σημείο καθώς οι φλόγες γιγαντώνται. Η εικόνα που βλέπετε είναι από τη λεωφόρο Μαραθώνος 6 χιλιόμετρα πριν από το γραμματικό. Αποσπέλασε όπως βλέπετε και δυστυχώς το μέτωπο μένεται. Καλησπέρα σας και πάλι από το Newsbomb. Βλέπετε τις προσπάθειες της πυροσβεστικής, εκατοντάδες πυροσβέστες. Αυτό είναι το επιτελείο από τη Μολδαβία. Οι Μολδαβοί πυροσβέστες οι οποίοι έχουν καταστάσει στην Ελλάδα για να ήταν μάλλον εδώ ως επιφυλακή για να συνδράμουν στις πολύ μεγάλες πυρκαγιές που δυστυχώς ταλαιπωρούν τη Βόρεια Αττική για ακόμα μια φορά. Εθελοντές, δασοκομάντος και έφεδροι του ελληνικού στρατού που βρίσκονται στις επάρξεις εδώ που χρειάζεται η πατρίδα βεβαίως. Βλέπετε πώς εξελίσσεται το πύρινο μέτωπο στην οδό, πολύ κοντά στην περιοχή Σκάρπα της Σταμάτας. Βλέπετε στο σημείο που εστιάζουμε τώρα, τα πυροσβεστικά οχήματα στην πάνω μεριά προσπαθούν να συγκρατήσουν τη φωτιά. Δυστυχώς όμως, για να ζωπυρώσεις, δημιουργούν αυτό το σκηνικό. Δυστυχώς αυτή είναι η εικόνα στην κορυφογραμμή του βουνού, ακριβώς πάνω από τον Διόνυσο. Βλέπετε σαν στρόβιλο που κάνει η φλόγα σε αυτό το σημείο, δημιουργεί και μικροκλίμα, το οποίο θα κάνει τα πράγματα ακόμα χειρότερα. Δυστυχώς οι φλόγες πλησιάζουν το Διόνυσο. Βλέπουμε ενισχύονται οι αστυνομικές δυνάμεις προκειμένου να πραγματοποιηθεί η εκένωση της περιοχής. Δραματικές στιγμές για τους κατοίκους των βόρειων περιοχών της Αθήνας. Η εικόνα σας από τη λεωφόρο Διονύσου, όπου οι κάτοικοι εκενώνουν μαζικά την περιοχή τους. Οι κάτοικοι του Διονύσου και της Ραμπεντόζας πειθαρχούν στο 112 που στάλθηκε μισή ώρα περίπου νωρίτερα για άμεση εκένωση του οικισμού τους, και όπως βλέπουμε φεύγουν, κινούνται προς την πλευρά της Κηφισιάς. Βλέπετε από την ταμπέλα προς την Αθήνα και την Κηφισιά. Την αυλή έχει μαύρο καπνό. Άρπαξε φωτιά. Άρπαξε φωτιά το δάσος, το συγκεκριμένο δάσος εδώ. Θα πρέπει να απομακρυνθούμε. Θα πρέπει να απομακρυνθούμε, δυστυχώς. Μας φωνάζουν και οι πυροσβέστες. Βλέπετε πως έχει η κατάσταση. Πυκνός μαύρος καπνός. Πυκνός μαύρος καπνός από την φωτιά που ξέσπασε. Στην αυλή του σπιτιού υπάρχουν πολλά πέφτα εκεί. Θα πρέπει να απομακρυνθούμε από το σημείο, φωνάζουν και οι πυροσβέστες να απομακρυνθούμε. Βέβαια μια τεράστια αναζωπήρωση που εξελίχθηκε σε αιστεία φωτιάς. Οδός Ιωνίου, στοιχειών, πυκνός μαύρος καπνός. Μέσα στις αυλές σπιτιών υπάρχουν πολλά πεύκα εδώ. Βλέπετε, δεξιά έχουν καεί όλα. Και είδαμε πολύ πυκνό μαύρο καπνό εδώ στο σπίτι που καίγεται. Μείναμε εδώ, το παλέψαμε, ήταν ζώρικη κατάσταση, βλέπετε ακόμα έχει αναζωπυρώσεις τέτοια. Έχουμε το ελικόπτερο το οποίο προσεγγίζει το χώρο που είναι η Ιερά Μονή Πεντέλης, όπως βλέπουμε. Στην Πεντέλη, όπως και σε άλλα σημεία της Βόρειας Αττικής αυτή την ώρα, η κατάσταση είναι αυτή που βλέπετε. Βλέπετε πώς είναι η κατάσταση παντού, από αποπνικτική εικόνα, ό,τι μπορούν να κάνουν οι κάτοικοι με τα λάστιχα και όσο μπορούν. Είμαστε μέσα στο όχημα, δεν είναι δυνατόν να βγούμε έξω μέσω από αποπνικτικούς καπνούς. Βλέπετε τι γίνεται, ο κάτοικος εδώ καταβρέχει το δρόμο, προσπαθεί να κάνει ό,τι μπορεί. Καθώς βλέπετε τη φλόγα στο συγκεκριμένο σημείο, πολύ έντονη φλόγα, δεν θα μείνουμε εδώ. Στο κομμάτος εδώ, μία είναι γυναίκα
Φαντάζομαι θα επιχειρήσουν εδώ. Αυτό είναι το παλιό οίκημα της Πλακεντίας. Υπάρχει πυροσβεστική, υπάρχουν ρήψεις διαρκώς. Πριν από λίγο είχαμε ρήψεις στην πλατεία της Νέας Πεντέλης. Δεν μπορούμε να δούμε και εδώ να συνέβαιναν, δεν θα μπορούσαμε να σας το πούμε καθώς. Αλλά και εδώ βλέπω πυροσβεστική που επεμβαίνει σε ένα σπίτι το οποίο βλέπουμε με αγωνία. Ο κάτοικος εδώ έχει πάρει πρόσωψη του σπιτιού, έχει μαυρίσει πρόσωψη του σπιτιού. Δεν έχει καεί όμως και έχει το περιβάλλον χώρος. Εκεί τα αλουμίνια δυστυχώς, το οποίο έχει προκαλεί νέα. Και στο φωτό δείτε πως είναι η κατάσταση. Λίγο πιο πέρα. Και ενώ φαινόταν λίγο νωρίτερα ότι το γυμναστήριο την είχε γλιτώσει με ειδικές ζημιές, έχουμε συνεχώς ήχο σπίτι του Αρκαδίου στη Νέα Πεντέλη. Δυστυχώς ακόμα ένα σπίτι έχει παραδοθεί στις φλόγες στη Νέα Πεντέλη. Αυτό που βλέπετε είναι το σπίτι στην Παπανδρέου και Τερψηφαίας στη Νέα Πεντέλη, το οποίο παραδίδεται δυστυχώς στις φλόγες. Αν μπορούμε να πούμε. Ελπίζω να μην υπάρχουν άνθρωποι εδώ, να έχουν φύγει δηλαδή. Βλέπετε τη φωτιά που καίει στο συγκεκριμένο σημείο. Το σπίτι εδώ ακριβώς που έχει παραδοθεί στη φλόγη, βλέπετε και από μέσα. Και η άλλη διόρροφη κατοικία εδώ που επίσης καίγεται. Τραγικές εικόνες. Βλέπετε και εντός της κατοικίας που καίγονται τα πάντα από το σημείο που σας δείχνουμε. Δυστυχώς ακόμα μια κατοικία παραδίδεται στις φλόγες. Άνω Βρυλής και οδός Καλαβρίτων. Βλέπετε πως άρπαξε και ως καύση μήλι το πεύκο που βρίσκεται ακριβώς δίπλα δυσκεραίνει την κατάσταση. Πατάει στα κεραμίδια με κίνδυνο ο πυροσβέστης, μπορεί να πέσουν και να καταρρεύσουν. Μην είναι τίποτα ανθρώπος, λέει εδώ ο άνθρωπος και πέσει μέσα στο λεγόμενο σπίτι πυροσβέστης. Δεν το υπολογίζει ο ίδιος. Φτάνει μέχρι το σημείο που πρέπει προκειμένου να βλέπει την αιστεία της φωτιάς ακριβώς, έτσι ώστε να μην ρίχνει στα κεραμίδια που εκεί που καταλήγει στη φωτιά, αλλά εκεί που βρίσκεται η πηγή της φωτιάς και πλέον εντός της συγκεκριμένης κατοικίας.